Γεια σου και καλώς ήρθες σε ακόμη ένα επεισόδιο των Glossonots. Σήμερα μιλάμε για... Καλά, ξεκινάμε. Glossonauts. It's not just a lesson, it's your journey. Είναι μια βροχερή Κυριακή του Ιανουαρίου. Τι λες, πάμε να κάνουμε μαζί μια βόλτα στη γειτονιά μου. Στη γειτονιά που πέρασα τα παιδικά μου χρόνια. Εδώ που πήγαινα σχολείο και έπαιζα στο πάρκο. Πάμε να γνωρίσουμε τη γειτονιά της Κυψέλης στην Ξάνθη. Είμαι ο Κωνσταντίνος και αυτό είναι ένα επεισόδιο σε μια γειτονιά στην Ελλάδα. Ξεκινάμε με το δημοτικό σχολείο. Οι περισσότερες γειτονιές έχουν ένα σχολείο. Είτε αυτό είναι δημοτικό, γυμνάσιο ή λύκειο. Όπως βλέπεις, τα σχολικά κτίρια στην Ελλάδα έχουν ψηλά κάγκελα. Τα περισσότερα σχολεία έχουν και μεγάλη αυλή με γήπεδα ποδοσφαίρου, μπάσκετ ή βόλεϊ. Ενώ κάνουμε ξένες γλώσσες στο σχολείο, σχεδόν κάθε γειτονιά έχει το δικό της ιδιωτικό κέντρο γλωσσών ή αλλιώς φροντιστήριο, όπως λέμε. Μετά το σχολείο ερχόμουν εδώ 2 φορές την εβδομάδα και μάθαινα αγγλικά. Στην Ελλάδα ξεκινάμε να μαθαίνουμε αγγλικά από την 1η δημοτικού, ενώ από την 5η δημοτικού επιλέγουμε δεύτερη ξένη γλώσσα, τα γαλλικά ή τα γερμανικά. Λίγο πιο πάνω από το σχολείο είναι το αγαπημένο μέρος κάθε γειτονιάς. Το πάρκο μας. Το πάρκο της Κυψέλης. Να σου πω ότι το πάρκο άλλαξε πολύ τα τελευταία χρόνια. Παλιά δεν υπήρχαν ούτε τα ψηλακάγγελα ούτε το δάπεδο. Εμείς παίζαμε κρυφτό, ποδόσφαιρο και μιλάκια στο χώμα. Το περίπτερο είναι βασικό κομμάτι της γειτονιάς. Ανοιχτό από νωρίς το πρωί μέχρι αργά το βράδυ. Εξυπηρετεί τους κατοίκους της γειτονιάς αλλά και όλους τους περαστικούς. Δυστυχώς, τα περίπτερα γίνονται όλο και λιγότερα στην Ελλάδα. Αυτό είναι ένα μίνι μάρκετ. Ένα μαγαζί μικρότερο από ένα σούπερ μάρκετ αλλά μεγαλύτερο από το περίπτερο. Εδώ πουλάνε εφημερίδες, τσιγάρα, αναψυκτικά και διάφορα σνακ. Και ναι, εδώ βλέπεις τους κάδους απορριμμάτων. Στη γειτονιά μου η μπλε κάδη είναι για ανακύκλωση και η πράσινη για τα υπόλοιπα σκουπίδια. Μερικοί κάδοι είναι πιο μοντέρνοι, όπως αυτή εδώ. Αυτό είναι το φαρμακείο μας. Μικρό, αλλά μπορείς να βρεις τα πάντα. Μερικές φορές μάλιστα μένει ανοιχτό όλη τη νύχτα. Δηλαδή, διανυκτερεύει. Μακάρι να διανυκτέρευε και το γυράδικο της γειτονιάς. Εδώ έχω φάει τους καλύτερους γύρους μαζί με τους φίλους μου. Λίγο πιο κάτω υπάρχει το καφέ της γειτονιάς μας. Κάθε γειτονιά έχει σχεδόν και ένα καφέ. Στους Έλληνες μας αρέσει πολύ να λέμε τα νέα μας και να πίνουμε ένα καφεδάκι. Επίσης μας αρέσει πολύ να παραγγέλνουμε το καφεδάκι στο σπίτι. Ναι! Τι θα έλεγες να πιείς και εσύ ένα ψηφιακό καφεδάκι με την καλύτερη παρέα ανθρώπων που αγαπάνε τα ελληνικά? Βρες μας στο Patreon των Glossonots στην περιγραφή του βίντεο και εξάσκησε τα ελληνικά σου μαζί μας. Απομαγνητοφωνήσεις των βίντεο, flashcards με λεξιλόγιο και φυσικά speaking groups σε περιμένουν. Η εκκλησία μας, η μεταμόρφωση του Σωτήρος. Εδώ βαφτίστηκα. Παλιά ήταν μια όμορφη εκκλησία. Τώρα την γκρέμισαν και έφτιαξαν μια πολύ μεγάλη για να χωράει όλος ο κόσμος. Η παλιά εκκλησία ήταν μικρή. Η καινούρια εκκλησία είναι τεράστια. Κάθε γειτονιά έχει ένα αρτοποιείο ή αλλιώς ένα φούρνο.
Εδώ οι κάτοικοι παίρνουν φρέσκο ψωμί, τυρόπιτες, κουλούρια και μερικές φορές γλυκά. Μιά. Οι άνθρωποι που μένουν σε μικρές πόλεις στην Ελλάδα, που μένουν δηλαδή στην επαρχία, όπως λέμε, είναι πολύ τυχεροί, γιατί πολύ κοντά στα σπίτια τους έχουν πρόσβαση στη φύση. Όπως βλέπεις ακριβώς από πίσω μου, υπάρχει το βουνό, υπάρχει μέρος για να περπατήσεις, να κάνεις τον περίπατό σου και να είσαι δίπλα στη φύση. Αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό. Μου αρέσει πολύ να περπατάω σε αυτό το δασάκι στη γειτονιά μου. Ακριβώς από πίσω μου, το βουνό που βλέπεις ονομάζεται Αυγό. Γιατί έχει σχήμα αυγού, ρε παιδιά. Τι θέλετε τώρα? Όπως βλέπεις, η φύση είναι πολύ όμορφη εδώ. Μου αρέσει να κάνω μια μεγάλη βόλτα κάθε Κυριακή και να απολαμβάνω το τοπίο και την ησυχία. Όταν έχει καλό καιρό, βλέπεις μέχρι τη θάλασσα. Ο καιρός όμως ξαφνικά χαλάει. Αρχίζει η βροχή. Τώρα ξεκίνησε να βρέχει αρκετά. Μάλλον δεν ήταν πολύ καλή ιδέα να βγω, αλλά δεν πειράζει. Ξέρεις, στην Ελλάδα, θυμάμαι η γιαγιά μου, η μητέρα μου, κάθε φορά που βρέχει έξω, έστω και λίγο, λένε στα παιδιά τους: μη βγεις έξω, θα κρυώσεις, θα αρρωστήσεις. Δεν ξέρω, αυτή η νοοτροπία υπάρχει και στη δική σου χώρα? Γράψε μου κάτω στα σχόλια, με ενδιαφέρει πολύ το θέμα, ειλικρινά μιλάω. Πριν τελειώσει το βίντεο, πάμε να μιλήσουμε και για το πιο σημαντικό, τα σπίτια. Στη γειτονιά θα δεις μονοκατοικίες. Παλιά έβλεπες μόνο μονοκατοικίες. Σήμερα δυστυχώς οι μονοκατοικίες σιγά σιγά εξαφανίζονται και δίνουν τη θέση τους σε... Ναι, καλά το μάντεψες. Πολυκατοικίες. Μεγάλες, μικρές, άσχημες, όμορφες, τσιμεντένιες με μπαλκόνια και πιλωτές. Δεν μου αρέσουν καθόλου οι πολυκατοικίες. Από τη δεκαετία του 1980 και μετά, η Ελλάδα γέμισε τσιμέντο και πολυκατοικίες. Δεν μου αρέσει καθόλου η ιδέα οι άνθρωποι να μένουν σε διαμερίσματα. Εγώ θέλω χώμα, κήπο και κατοικίδια. Δες μερικούς ωραίους κήπους σε μονοκατοικίες και πολυκατοικίες. Αυτός είναι ο αγαπημένος μου. Μπράβο, εδώ μένει ένας μερακλής άνθρωπος. Τελικά δεν έχει σημασία αν έχεις μικρό ή μεγάλο μπαλκόνι για να έχεις έναν ωραίο πράσινο κήπο. Μόλις επέστρεψα σπίτι και είναι ώρα για μια ζεστή σούπα. Είχε πολύ κρύο και βροχή και ελπίζω να μην αρρώστησα. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις like και εγγραφή στο κανάλι. Several days later. Ναι. Μαμά και γιαγιά, είχατε δίκιο. Αρρώστησα.